χρόνια στρατιώτες. Θα ξεσηκώσω σφακιανούς και μήλοποταμίτες που δεν τσικάνουνε καλά χιλιάδες εκαμίτες. Θα έχω παρέα ζωνιανούς και λιβαδιώτες άντρες που σε καυγάδες δεν δηλιούν και δεν τσιστερούν μάντρες. Θα έχω παρέα νογιανούς, βορίζανους, ριζίτες, κυλισανούς και κορφιανούς, καπίτες, μεσαρίτες, άντρες από την Κισκοπή, φίλους από τα Μάρη που τα αρματά τους δεν μπορεί κανείς να τους τα πάρει. Με πυριανούς, καμαριανούς, άντρες που δεν ξυπούνται και σε καυγάδες μπαίνουνε και πάλες δεν φοβούνται.